Πάντως στον Ανδρέα, το cameraman, πλάκα. Αντρίκος on the way. Πάντως πολύ ωραίο βίντεο, ωραίες περικοπές έκανε. Απολαύστε το βίντεο. Έχω και βίντεο για κλάσ Φιγάλο ότι θα πούμε στην Clan Ελλάς μόνο. Θα παίξουμε Clan Wars, θα παίξουμε πάρα πολλά βιντεάκια. Καλά με το όνομα και Αντρίκο που σκέφτηκε να κάνεις λίγα βίντεο. Πάει το βίντεο. Λέω κάνω προπόνηση τώρα ήρθα. Ναι, όντως. Κάνει προπόνηση τώρα. Ζες ρε μάτια. Όχι προπόνηση. Κάτι έτσι. Γάρε. Φυλάει. Ουάχιστε. Πάμε Μάρκο. Μάγκες, έχουμε να βγούμε σαν άλλους. Guys, οι φίλοι δεν την δεξί τα παιδιά που δεν μιλούσαν καθόλου. Και για τους ένας παιδιά ήταν πολύ κακός. Αλλά Κώστας για το video είναι παιχτάρας ο Εγκοφέντης. Δεν το αποθήκευσα στο tablet, δεν μπορώ στο tablet. Αλήθεια λέω. Σε κατουρημένος πήγαινα πάντα. Πάει το βίντεο. Οπα. Χατζη, μην ασχολείσαι με τις Ελλήνες. Καταλύσει. Δεν με θέλει ρε. Οι τάπες να φαίνονται παιδιά, λογικό, highlighting. Ελπίζω να σας αρέσουν τα βίντεο τώρα που βγάζω που έχω πολύ καλύτερες ιδέες για κόμικ. Ενώ στα πρώτα βίντεο παιδιά απλά δεν ξέρω τι έκανα. Ναι, δεν έβγαινε βίντεο, έκανα πολύ κοινωνία. Λοιπόν, το σκορνεύει ένα υπέρ μου, αλλά ο Γιάννης μόλις το μείωσε, οπότε πάμε, έχουμε συνέχεια. Τίποτα δεν είναι. Θα πάμε και δύο καλά. Αλλά εγώ δεν μπορώ να μετράω
Σκόρ, γιατί θα παγεί το κόμμα του καλό. Πάλι δύο. Έλα, μη πες. Παιδιά, το απόγευμα δεν θα έρθουν τα παιδιά. Το απόγευμα δεν θα έχει πολύ content. Γιατί εντάξει, φυσιολογικό είναι, σήμερα έχει ο γήπεδο Τζόχος Ηρακλής Καβάλα. Πέστε μου, ποιος νομίζεις θα κερδίσει, Καβάλα ή Ηρακλής? Εγώ νομίζω 2-0 Καβάλα ή 2-1. Γιατί περιμένω έκπληξη από την Καβάλα. Όχι, χαμηλή μουσική για να ακούγεται κι αυτός. Τζάμπουλ. Εντάξει, πάρει μπάλα. Ποιος κάνει τζάμπουλ? Έλα, έκανα δικιά σου. Όχι ρε, τζάμπουλ. Εγώ. Κοιτάξτε. Εγώ θέλω. Κύριε, αυτό το δικό σου είναι. Λίγο. Λίγο έχω. Πες τώρα το δικό. Σπαγγέτι μάφια, γιώνε. Δεν σε έχουμε ακόμα ρε. Όχι. Σύμφωνα μετά. Θέλει λίγο κανένα στο κοντά σου. Ξέρω, ποτέ σου. Έχει κάνει τίποτα με το κοντά σου. Που είναι το κοντά σου. Ο πατέρας μου τα κάνει. Έλα, βέ. Έτσι και να σε δείξω. Όχι, γυρώ. Μάρκο. Σβήστα μετά. Για εσάς, για εσάς, guys, για 10 φορά, όχι για εσάς. Δεν ξέρω τι να τα πω. Ναι, για μένα ξέρω τι να τα πω. Ναι, ναι. Τι να τα πω. Τι να τα πω. Δεν πέταξε αυτή τη ζέστη και πολύ δύσκολο φίλε. Εντάξει, πολύ δύσκολο έχεις να έχει. Έχεις λίγο σαν να μου είχαν ρίξει 15 κιλόγες νερό. Περίμενε να φύγει ο παιδιά. Τώρα καταρχήν η τελευταία φάση και πηγαίνει ο Βάσκετ εδώ στο Τσάρι. Γι' αυτό είμαι και τόσο καλός κάποιες φορές. Τώρα δεν είμαι πολύ καλός γιατί παίζω με τον Γιάκο. Όποιος θέλει γράφει το να γίνει καλός σαν εμένα. Καταλάβατε. Τηλέφωνο. Η μαμά σου Αντρέα. Τι, Η μαμά σου Αντρέα. Ησυχία παρακαλώ. Παιδιά, το μεταξύ μου λέω το βίντεο μοιάζει πολύ κοντό για κάποιο λόγο. Να είναι 1.53. Επίσης και η κάμερα, δεν ξέρω. Κανονικά το κανονικά. Ωραία, ψήφιλο σου λέει. Σίγουρα θα είναι. Παιδιά, εντάξει. Θα ήθελα πάρα πολύ να φίλε, όμως αυτή η μπασκετά είναι 2.75. Ο αδερφός μου περίπου καρφώνει που είναι. Πόσο να είναι τώρα, δεν θυμάμαι κιόλας, είναι 85. Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμείς τα λέμε. Bye.